Θέλω να πω όμως πρώτα για αυτό που είπες πριν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε μία μέρα έχω γενέθλια, παιδιά, και να με γιορτάσω σε σένα. Ευχαριστώ, παιδιά μου. Ήθελα να γιορτάσω σε σένα, γιατί είσαι φωνάρα, γιατί αυτό που έχουμε αγαπήσει τόσα χρόνια από σένα, από τους δίσκους σου, αυτό ακριβώς ακούμε εδώ. Γιατί μπορείς να μεταφέρεις όλα τα λαϊκά τραγούδια του 2000 και τον συναδέλφο σου στο Σταυρό του Νότου. Γιατί τα λες τέλεια, γιατί είσαι ακομπλεσάριστος και γιατί έτσι θέλω να είναι έντεχνη, εν πάση περιπτώσει. Να σου το πω κι αυτό. Λοιπόν, άντε. Η Πέγγι τη γνώρισα πρώτη φορά το 1900 κάτι. Κάτσε, γιατί πριν νόμιζα ότι με γνώρισες από τη Μακρυπούλια. Όχι, ρε, άλλο. Πάλι μωρό μου λείπεις. Το τραγούδι γνώρισα. Κάτσε. Πάλι μωρό μου φεύγεις. Πάλι με αποφεύγεις. Απόψε να στέλνω, να μείνω το μόνο. Ματώνω, χωρίς εσένα λιώνω. Ματώνω, εσένα θέλω μόνο. Χρήστος Δάπης και ο Βασίλης Γιαννόπουλος. Τελική σου αγαπημένη. Βασίλη, σου έχει γράψει πολύ ωραία τραγούδια. Είπες πριν για το φεγγάρι που χλωμό του Μασχάλη. Πες μου τι ήθελες να πεις. Πες. Σαν το ήλιο του καίει, το κορμί μου γέλιο, σαν το χιόνι από σκηνιά σου με σκοτώνεις. Θέλω και πονάω καρδιά μου, σαν τα πρωί νύχτα, δεν τελειώνει στο μωρόνι σου, θέλω να κρυφτώ.
Περάσαμε μαζί από την BMG και θυμάμαι πόσο δύσκολα είχε περάσει τότε. Πάρα πολύ δύσκολα. Εμάς έτσι, επειδή είχαμε κάνει και την πρώτη επιτυχία τότε, μας είχαν στα όπα και τούτο εδώ το είχαν πολύ δύσκολο. Θέλω να σας πω ότι ίσως αυτές οι δυσκολίες γέννησαν το καλύτερο κορίτσι που έχει αυτή τη στιγμή το ελληνικό τραγούδι. Είναι ένα καταπληκτικό πράγμα, είναι μια σπουδαία τραγουδίστρια που μπορεί να πει τα πάντα. Ας κάνουμε μια δοκιμή. Κάτσε να σκεφτώ, σε τι τόνο θα έλεγε. Ρωτάω στο μαχαίρα, βλέπω.